χειροκροτήματα στη θύρα 8. Δεν βλέπετε γιατί είναι μακρινό το πλάνο. Εσείς οι φίλαθλοι είχαν ανοίξει χεριά και αναπτύρες. Είναι κάτι το εντυπωσιακό. Κάτι που δεν είχε ξαναγίνει, δεν έχει προηγούμενο για το Ηράκλειο. Ενώ παρακολουθείτε εσείς τις ζητοκραδιές και την αποθέωση που γνωρίζουν οι παίκτες του Γκέραρτ, χειροκροτώντας τους 10 περίπου χιλιάδες φιλάθλους που έχουν καταπιέσει κάθε γωνιά του Γεντή. Ξεκινάει με νούμερο 1 το Χανιωτάκι, 2 το Μουστακίδη, 3 τον Παπαδόπουλο, 4 το Μαρινάκι, 5 τον Παντελτζή, 6 τον Πουρσανίδη, 7 τον Τζιφούτη, 8 τον Γιάννη Σαμαρά, 9 τον Μαχλά, 10 τον Λούπου και 11 τον Τζιουγκάνοβιτς. Είναι σε πάρα πολύ ψηλά επίπεδα, ενώ τώρα ξεκίνησε το παιχνίδι, σέντα είναι φιλοξενούμενοι και εδώ. Έδωσε δεξιά στον Πίθο Γκομέζ. Λούπου. Η κεφαλιά του Τζιουγκάνοβιτς είναι δεξιά πάνω από το... θα εκτελέσει το πλάγιο. Το Κεβέδο δεν βρήκε τον Μαχλά που μπήκε μέσα στην περιοχή. Μπήκε ο Νίκος Μαχλάς, γύρισε στον Τζιουγκάνοβιτς και έχω μεγάλη ευκαιρία για τον Όφη. Φίλες και φίλοι στο 18ο λεπτό. Έχει πρεσάρεται από τον Πέδρο, τον Πύρη. Πιο πίσω έδωσε τον λίμπερό του. Έγινε το λάθος. Έγινε αυτό που φοβόταν ο Γκέραρτ. Κοζέσκι μπαίνει μέσα στην περιοχή του Όφη. Σούταρε πάνω στον Χανιωτάκι. Και η μπάλα είναι out. Ο Μαράς βρήκε τον Νίκο Μαχλά. Που έκανε αμέσως το σούτ. Μεγάλη ευκαιρία για τον Όφη, φίλες και φίλοι, στην εκπνοή του. Στις δεκάδες του πρώτου μέρους. Άφησε ο Ντράκας Τζιουγκάνοβιτς στον Νίκο Μαχλά. Τζιουγκάνοβιτς έκανε το σούτ και τελικά έχουμε την προβολή του Καμινέρο. Μουστακίδης. Σαμαράς. Μουστακίδης. Πίθο. Κέρδισε την μπάλα ο Μουστακίδης over στον Πέτρο Μαρινάκη. Βρήκε τον Τάνο του Λούπου. Έξυπνη πάσα του Ρουμάνου πάνω στον Πέτρο Μαρινάκη. Μπαίνει ο μέσος του Όφη μέσα στην περιοχή. Έκανε το τσάκο. Ο Νίκος Μαχλάς σε φορά. Δεν επανέλαβε το λάθος του Ντράκας Τζιουγκάνοβιτς. Και στο πέμπτο που για 8 λεπτό. Στο δεύτερο ημίχρονο το γήπεδο στο Γιαννίκουλα παίρνει πάλι φωτιά. Αυτό που γίνεται, φίλες και φίλοι, είναι κάτι το ανεπανάληπτο. Μετά την έξοχη πάσα του Ρουμάνου του Τάνου του Λούπου στον Πέτρο Μαρινάκη. Αυτός μπήκε, βλέπετε τώρα σε replay αυτό το γκολ που ήθελε ο Όφης στο πρώτο ημίχρονο το κατορθώνει τώρα ο Πέτρος Μαρινάκης. Μπήκε μέσα στη μεγάλη περιοχή, έκανε τη σερτή σέντρα και ο Νίκος Μαχλάς δεν συγχώρησε αυτή τη φορά τους Μαδριλένους. Κακός ο Ντράκαν Τζιουγκάνοβιτς ζητάει να δοθεί για τον Όφη. Και ο Πέδρο έδωσε στον τερματοφύλακα τον Τάνο του Λούπου Τζιουγκάνοβιτς, Τσιφούτης. Άλλαξε δεξιά στον... δεν είναι offside ο Νίκος Μαχλάς. Δεν είναι offside ο Νίκος Μαχλάς. Μπαίνει ως Σαντρεφορτιόφ, έδωσε έξυπνη πάσα στον Ντράκαν Τζιουγκάνοβιτς. Σκόφτιαχνα πέναλτι. Ναι, είναι πέναλτι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Όφη να κάνει το 2-0. Τον Καμινέρο, τον οποίο θα δώσει είναι κάρτα, διότι ανέτρεψε. Λέει είναι κάρτα. Ο Όφιος ωραίος λοιπόν έτοιμος για την ιστορικότερη στιγμή για τον Όφη. Πολύ μεγάλη στιγμή. Τσιφούτης. Έκανε το, απέκρουσε. 2-0 είναι 2-0. Είναι 2-0, απέκρουσε ο Ντιέγκο, όμως η μπάλα είχε βγει από τι είχε περάσει τη γραμμή του τέρματος. Είναι το 2-0. Ο υπόπτης ο κύριος Μπράμπεκ, πάνω στον οποίο τρέχει ο Ντιέγκο, ο Μανόλο, ο Πύρη και ο Κεβέδο. Είναι το 2-0, ναι, δεν αλλάζει η απόφαση του διαιτητή του κυρίου Ούρλικ. Είμαστε βέβαιοι, δεν έχουμε τη δυνατότητα να το replay να δείτε. Απέκρουσε ο Ντιέγκο, όμως με δεύτερη προσπάθεια εδώ έχει περάσει η μπάλα τη γραμμή του τέρματος και έχουμε το 2-0 για τον Όφη. Κεβέδο. Δεν είναι κανείς παίκτης. Έληξε το παιχνίδι, φίλες και φίλοι. Όφη κέρδισε 2-0 και έχει πάρει πανάξια την μεγάλη πρόκριση για τον τρίτο γύρο του κυπέλλου. Προς το διαιτητικό τριεσμό Διέγκο. Διαιτητής και η αστυνομία θα πάνε ενώ είναι εντελώς απαράδεκτη συμπεριφορά των Μαδριλένων. Αθανασιάδης, Μουστακίδης, Μαχλάς, όλοι έχουν γίνει ένα κουβάρι. Και τρέχουν προς τους φιλάθλους που είναι προς τη θύρα 1. Σας βλέπετε τη θύρα 8. Χορεύουν οι φίλαθλοι, αποθεώνουν για την μεγάλη επιτυχία. Εσείς βλέπετε, φίλες και φίλοι, το τι γίνεται στις εξέδρες του γηπέδου του Όφη. Είναι κάτι το ανεπανάληπτο. Κάτι το μοναδικό. Οι παίκτες του Όφη κάνουν το γύρο του Τριάμβου. Τις έχουν χαρίσει στους φιλάθλους. Όφη κόντρα στα απογνωστικά, κόντρα στις ομάδες με μεγάλη ιστορία, με μεγάλο όνομα στο ευρωπαϊκό. Την κριτική ομάδα, το κριτικό ποδόσφαιρο. Ήταν η βάση, εδώ βλέπετε τους φιλάθλους να αποθέωνουν τους παίκτες του Όφη. Βλέπετε κουρμένοι. Συνεχίζουν οι φίλαθλοι να αποθεώνουν τους παίκτες του Όφη. Και τώρα μπορούμε να γυρίσουμε.